Πόσο νερό πραγματικά χρειάζεσαι? Πίνεις 8 ποτήρια νερό την ημέρα. Τόσα σου είπαν. Όμως, κανένας επιστήμονας και ποτέ δεν είπε ότι όλοι οι άνθρωποι έχουν ανάγκη το ίδιο. Το σώμα σου είναι μοναδικό. Έτσι μοναδική είναι και η ανάγκη του σε νερό, η οποία εξαρτάται από το βάρος σου, από το πόσο πολύ κινείσαι, από το πόσο πολύ υδρώνεις, ακόμα και από το τι τρως. Συνεπώς, αν θες να ξέρεις το δικό σου σώμα αν είναι εντάξει σε νερό, κοίτα το χρώμα των ούρων σου. Αν είναι κίτρινα ανοιχτό, τέλεια. Αν είναι λίγο πιο σκούρο, πιες λίγο περισσότερο. Το σώμα σου σ' αγαπάει. Σ' αγαπάει τόσο, ώστε σου στέλνει σημάδια. Μάθε να τα ακούς. Κάνε follow. Είμαι εδώ να σε βοηθήσω να μάθεις πώς να διαβάζεις τα σημάδια που σου στέλνει το σώμα σου. Και για πες μου στα σχόλια, εσύ τελικά πόσο νερό πίνεις κάθε μέρα,